Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο πρώτο μου βίντεο. Πιο συγκεκριμένα θα μιλήσουμε για το καιρό, για την Παρασκευή 22 Δεκεμβρίου με Σάββατο 23 Δεκεμβρίου, καθώς ο καιρός θα παρουσιάσει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Πιο αναλυτικά, περιμένουμε μια σταδιακή, έτσι θα το έλεγα, σοβαρή επιδείνωση, πιο πολύ προς πλευράς ανέμων και αυτή η επιδείνωση θα είναι πρόσκαιρη βεβαίως και θα φέρει και βροχές και, όπως όλοι θέλουμε, χιονοπτώσεις. Πάμε να δούμε λίγο τι θα γίνει. Λοιπόν, αυτός είναι ο καιρός σήμερα. Θα πάμε εδώ, Παρασκευή 22 Δεκεμβρίου. Τώρα, θα ξεκινήσουμε από Πέμπτη γιατί. Θα παρατηρήσετε σίγουρα εδώ από την Αγγλία οι άνεμοι θα ενισχυθούν πολύ. Τώρα θα μου πείτε τι σχέση έχει η Αγγλία με εμάς. Θα καταλάβετε ακριβώς τώρα. Ενώ προχωράμε την Πέμπτη, βλέπουμε ότι οι άνεμοι θα κατέβουν. Αυτό θα το προκαλέσει μια ύφεση, ένα πάρα πολύ χαμηλό βαρομετρικό, που θα κατέβει προς την Γερμανία, τη Δανία. Το βλέπουμε εδώ αυτό που στροβιλίζεται. Εδώ πάνω γύρω από τη Σκωτία. Και πιο συγκεκριμένα θα έχει πάρα πολύ ισχυρούς ανέμους. Βλέπουμε ανέμους 9 με 10 μποφόρ και οι ρηπές του ανέμου βλέπουμε ότι οι ρηπές 10 με 11 μποφόρ, πρόσχερα και 12 μποφόρ. Πάρα πολύ ισχυροί άνεμοι. Και τώρα, ενώ το αφήσουμε αυτό να προχωράει, βλέπουμε ότι οι άνεμοι θα κατέβουν μέσα στη Ευρώπη και βλέπουμε ότι από την Παρασκευή το πρωί οι άνεμοι θα το καταλάβουν, οι περισσότεροι κάτοικοι της Ελλάδας θα αρχίζουν να ενισχύονται από το Ιόνιο Πέλαγος και στις Κυκλάδες. Με τα νησιά του βορειοανατολικού Αιγαίου οι άνεμοι θα αρχίσουν να ενισχύονται. Έχει από νότιους νοτιοδυτικούς που θα φυσάνε εδώ στο Ιόνιο. Βλέπουμε οι ρηπές των ανέμων θα φτάνουν πρόσχερα και τα 8 μποφόρ, 7 με 8 μποφόρ και στα βουνά, δηλαδή θα φυσάει και στεριά πάρα πολύ ισχυρά. Τώρα, βλέπουμε εδώ αυτό το χαμηλό βαρομετρικό θα δώσει με δυτικούς ανέμους. Ανέμους εδώ στη Μεσόγειο, πρόσχερα και ξανά 12 μποφόρ, σε κάποια μέρη με 11 μποφόρ. Και τώρα, εδώ το αφήσουμε να προχωρήσει. Την Παρασκευή, ενώ πηγαίνουμε προς το απόγευμα, οι άνεμοι θα ενισχυθούν πάρα πολύ. Δηλαδή, πιο αναλυτικά θα ενισχυθούν πάρα πολύ στο Ιόνιο Πέλαγος και στο Αιγαίο Πέλαγος. Βλέπουμε τώρα οι άνεμοι θα πνέουν από νοτιοδυτικές διευθύνσεις και δυτικές διευθύνσεις. Βλέπουμε όσο πιο βόρεια στο Ιόνιο είμαστε, στα 7 με 8 μποφόρ. Και οι ρηπές μάλιστα θα είναι το ανησυχητικό, καθώς οι ρηπές των ανέμων θα ενισχυθούν στα 8 με 9 μποφόρ, πρόσχερα και 10 μποφόρ βλέπουμε εδώ πέρα. Πάρα πολύ ισχυροί άνεμοι θα είναι αυτοί, υπερβολικά θα έλεγα η ισχύ τους. Και τώρα, ενώ πηγαίνουμε προς τις βραδινές ώρες, οι άνεμοι θα αρχίσουν να ενισχύονται πιο πολύ προς το Αιγαίο, δηλαδή στο Ιόνιο θα συνεχίσουν να πνέουν πάρα πολύ ισχυροί άνεμοι, αλλά ο κανονικός άνεμος θα αρχίσει να αποδυναμώνεται. Βέβαια οι ρηπές βλέπουμε ακόμη θα είναι πάρα πολύ ενισχυμένες και στη κεντρική ορεινή Ελλάδα. Βλέπουμε ότι θα φυσάει πάρα πολύ δυνατός άνεμος, 10 μποφόρ, ίσως και πολύ τοπικά τα 11, αλλά βλέπουμε θα είναι πάρα πολύ δυνατοί άνεμοι στο Αιγαίο και ενώ το αφήνουμε αυτό το Σάββατο, οι άνεμοι θα στραφούν σε βορειοδυτική άνεμοι. Και εδώ θα παίξει ρόλο η ψυχρή εισβολή. Πάμε να δούμε λίγο τη ψυχρή εισβολή. Από πλευράς θερμοκρασιών θα το καταλάβετε απευθείας, καθώς εδώ βλέπουμε τη ψυχρή εισβολή. Εδώ είναι το χαμηλό βαρομετρικό που περιστρέφεται. Βλέπουμε τώρα, εφόσον το αφήσουμε αυτό, το χαμηλό βαρομετρικό αρχίσει να έρχεται μέσα στην Ευρώπη, βλέπουμε ότι η Ευρώπη θα ψυχράνει πάρα πολύ. Βλέπουμε το καιρό ότι οι θερμοκρασίες θα πέσουν. Τώρα θα μου πείτε αυτό δεν είναι τίποτα, αλλά όταν πάμε από το βράδυ της Παρασκευής προς το Σάββατο, βλέπουμε ότι τις θερμοκρασίες θα πέφτουν πάρα πολύ σημαντικά. Και εδώ βλέπουμε και τη χώρα μας να δέχεται αυτή τη ψυχρή εισβολή. Η κεντρική Βόρεια Ελλάδα και η Δυτική Ελλάδα θα δεχτούν πάρα πολύ κρύες θερμοκρασίες. Βλέπουμε το Σάββατο ότι
οι θερμοκρασίες θα είναι πάρα πολύ κρύες. Και τώρα πιο αναλυτικά εδώ βλέπουμε δηλαδή στη Φλόρινα και θερμοκρασίες -3 βαθμούς, στο Πολυπόταμο εδώ πέρα -3 βαθμούς και γενικά θα έχουμε πάρα πολύ κρύο. Μέχρι και τη Θεσσαλία θα κατέβει αυτό το κρύο, Βόρεια Μακεδονία εδώ, στα βουνά της Ροδόπης και εδώ πέρα θα κατέβει αυτό το κρύο. Και τώρα πάμε να δούμε την πίεση, που είναι το τελευταίο πράγμα. Να δούμε, βασικά με συγχωρείτε, να δούμε και τις βροχές και τις καταιγίδες. Λοιπόν, από την Πέμπτη δεν φαίνονται να υπάρχουν πολύ σοβαρά πράγματα. Ισχυρές βροχές και καταιγίδες με κατά τόπους έντονα φαινόμενα θα υπάρξουν εδώ στα νησιά του Δεκάνησα. Θα βγάλει κάποιες ισχυρές καταιγίδες που αυτά θα κινηθούν όλο προς τα πιο ανατολικά. Μετά θα βγάλει ξανά εδώ στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου και στη Δυτική Ευρώπη. Βλέπουμε ψιλοβροχές πιθανότητες εδώ στην Κρήτη, Πελοπόννησο, νησιά του Βορειοανατολικού Αιγαίου, Ανατολικού Αιγαίου, Θράκη, Μακεδονία και σε όλη τη Δυτική Βόρεια Ελλάδα. Αλλά βλέπουμε εδώ θα γίνουν περισσότερες βροχές από την Παρασκευή το βράδυ και καθώς οι βροχές θα το γυρίσει και σε ένα χιονιά εδώ πέρα, όπως σας είπα στα βόρεια εδώ τα ορεινά βουνά, θα βγάλει ένα χιονιά που αυτός ο χιονιάς θα διατηρηθεί για όλες. Δηλαδή εδώ που βλέπετε τα χιόνια να πέφτουν για πολλή ώρα, θα το στρώσει και βλέπουμε θα χιονίζει για πάρα πολλές ώρες εδώ. Βλέπουμε σε αυτές εδώ τις περιοχές. Πιο αναλυτικά, στη Θεσσαλία, ακόμη και σε σχετικά χαμηλά υψόμετρα βλέπουμε εδώ έχει χιόνια, αλλά βεβαίως αυτό θα είναι στα βόρεια κομμάτια, στα ορεινά μη ορεινά. Βλέπουμε από τη Θεσσαλία μέχρι την Μακεδονία πάνω, στη Θράκη, στη δυτική χώρα εδώ στην Ήπειρο δηλαδή και στα ορεινά εδώ της Πελοποννήσου θα βγάλει κάποιες σημαντικές χιονοπτώσεις. Η χιονόπτωση θα είναι αρκετή, θα έλεγα, θα πέφτει για αρκετή ώρα το χιόνι, οπότε αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Και τώρα το τελευταίο που θα ήθελα να δούμε είναι το χαμηλό βαρομετρικό. Τώρα βλέπουμε το χαμηλό βαρομετρικό θα είναι εδώ στην Αγγλία, το βλέπετε εδώ, το όσο πιο μπλε είναι τόσο πιο χαμηλά είναι η πίεση, ενώ το κόκκινο είναι αντικυκλώνας που είναι υψηλές πιέσεις, δηλαδή καλοκαιρία. Δηλαδή εδώ πέρα δεν έχουμε φαινόμενα. Τώρα εδώ πέρα στο χαμηλό βαρομετρικό βλέπουμε με πιέσεις έως 959 και τώρα αν το αφήσουμε αυτό, το χαμηλό βαρομετρικό φαίνεται να ενισχύεται, πιο πρόσχερα περνάει από τη Σκωτία και βλέπουμε τώρα αρχίζει και μπαίνει από την Ολλανδία, Βέλγιο, Δανία, Γερμανία και θα δούμε πώς θα επηρεάσει τη Ελλάδα μας. Ενώ το αφήνουμε, βλέπουμε αυτό εδώ κατεβαίνει πιο κάτω και η χώρα μας από την Παρασκευή το βράδυ θα δεχτεί πάρα πολύ χαμηλές πιέσεις. Βλέπουμε και 900 έως και 991 Πασχάλ. Βλέπουμε πάρα πολύ χαμηλές πιέσεις, 987. Και αυτό το πράγμα θα κορυφωθεί το Σάββατο. Γι' αυτό βλέπουμε στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου, που σας είπα μετά θα δυναμώσει η αέρας και ακόμη θα φυσάει πολύ δυνατά εδώ πέρα στο Ιόνιο Πέλαγος, σε όλη την Ελλάδα, διότι βλέπουμε οι πιέσεις θα είναι πάρα πολύ χαμηλές. Το χαμηλό βαρομετρικό θα είναι από πάνω μας και θα είναι αυτή τη στιγμή στη Ρωμανία και θα πηγαίνει προς την Ουκρανία και έπειτα θα φύγει στη Ρωσία, διότι αυτός ο αντικυκλώνας εδώ το σπρώχνει προς τα ανατολικά. Οπότε αυτό ήταν ο καιρός. Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι. Ο καιρός θα παρουσιάσει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Γι' αυτό να συνεχίσετε να παρακολουθείτε τα προγνωστικά μοντέλα, τους μετεωρολόγους μας και τα δελτία καιρού, διότι ο καιρός θα παρουσιάσει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και ενδέχεται κατά πάσα πιθανότητα να υπάρξουν και αν όλα είναι όπως θα δείχνουν εδώ τα προγνωστικά, σοβαρές ζημιές από τους ισχυρούς ανέμους, θα έλεγα περισσότερο. Και βεβαίως και σημαντικές χιονοπτώσεις. Θα δούμε, οπότε να είστε όλοι και όλοι καλά και να έχετε μια υπέροχη και ενεργητική εβδομάδα. Καλή συνέχεια σε όλους.